Γεια σε όλους! Είμαι η Έλλη και στο κανάλι αυτό σας μαθαίνω απλούς τρόπους και τεχνικές για την υδατογραφία. Σήμερα θα ζωγραφίσουμε αυτά τα λουλούδια με την τεχνική της υγρής σταγόνας, χρησιμοποιώντας μονάχα νερό, ένα χαρτί, τα πινέλα μας και 3 χρώματα. Το χαρτί που θα χρησιμοποιήσουμε θα πρέπει να είναι 100% βαμβακερό και 300 γραμμαρίων, ώστε να μπορεί να απορροφήσει αρκετό νερό χωρίς να κατσαρώσει. Στο φινάλε, στο τελείωμα του έργου, θα προσθέσουμε μερικές πινελιές χρυσού στερεού χρώματος. Ας δούμε όμως τώρα τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσουμε σαν βάση. Θα χρησιμοποιήσω ένα σκούρο καφέ που μου αρέσει πολύ, ένα ζεστό πορτοκαλί, αυτό που είναι σαν καροτί, και την καμένη ή αλλιώς σκουρή όχρα μου. Τα έχω ήδη διαλύσει τα χρώματά μου, οπότε θα πάμε να ξεκινήσουμε. Η συγκεκριμένη τεχνική είναι διασκεδαστική και πολύ απλή. Με το στρογγυλό μεσαίο πινέλο μου θα πάρω σταγονίτσες νερού, θα τις ακουμπήσω απαλά με τη μύτη του πινέλου επάνω στο χαρτί στα σημεία που θέλω να φτιάξω τα πέταλα, προσέχοντας να μην διαλυθεί το νερό, αλλά να παραμείνει σαν μια μικρή υδάτινη σταγονίτσα, μπαλίτσα. Θα βάλω περίπου 4-5 ή το πολύ 6 υγρές σταγόνες και το αποτέλεσμα θα είναι κάπως έτσι. Αμέσως μετά θα πάρω τη σκούρη ή αλλιώς καμένη όχρα μου και με ένα πολύ μικρό στρογγυλό πινέλο λεπτομέρειας, θα προσθέσω προσεκτικά χωρίς να σπάσω το σταγονίδιο, λίγο χρώμα μέσα στην υδάτινη σταγόνα. Θα συνεχίσω πιο πάνω με το ανοιχτό πορτοκαλί και έξω θα προσθέσω το σκούρο καφέ με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Αφού βρέξω προσεκτικά το πινέλο μου, θα χαϊδέψω τις σταγόνες και θα σχηματίσω τα πέταλα στο μέγεθος, στο ύψος και στο πάχος που μου αρέσουν. Μη σας ανησυχήσει αν μείνουν σημάδια επάνω στο χαρτί, στην προκειμένη περίπτωση φαίνονται οι κουκκίδες, γιατί άργησα να μπω στη διαδικασία προκειμένου να σας εξηγήσω ακριβώς τι πρέπει να κάνω. Στην υδατογραφία όμως, όπως έχουμε πει, τίποτε δεν μένει χωρίς να διορθωθεί. Προσθέτω περισσότερο καφέ, όπως βλέπετε το νερό κάνει την περισσότερη δουλειά γιατί το αφήνει να κυλήσει μέσα στο πέταλο. Φορτίζω με χρώματα, με τα 3 χρώματά μου στα σημεία που μου αρέσει, που θέλω. Εσείς μπορείτε να το κάνετε σε διαφορετικά σημεία. Και στη συνέχεια προσθέτω λίγο περισσότερο χρώμα στο κέντρο του λουλουδιού για να φτιάξω τους στίμονες. Θα σας αφήσω για λίγο να απολαύσετε την τεχνική του λουλουδιού και να ζωγραφίσετε μαζί μου και θα είμαι κοντά σας αμέσως μετά.
Με 2-3 ανεπαίσθητα αγγίγματα χρυσού θα δώσω άλλη αισθητική στο έργο. Τα καδράκια αυτά τα ετοιμάζω για δώρο, οπότε θέλω να είναι ιδιαίτερα όμορφα. Θα κουπίσω με το λεπτό πινέλο λεπτομέρειας σε κάποια σημεία, έτσι ανεπαίσθητα, πολύ απαλά, ίσα-ίσα για να δώσω λιγάκι λάμψη, κίνηση και ζεστασιά στο έργο, αλλά και αυθεντικότητα. Εάν σας αρέσει το περιεχόμενο που ανεβάζω και επιθυμείτε να με βοηθήσετε, αλλά να συνεχίσετε να βλέπετε κι εσείς ενδιαφέροντα βίντεο σχετικά με την υδατογραφία, θα σας παρακαλούσα να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε ένα like εφόσον σας αρέσει το περιεχόμενο, γιατί αυτό βοηθάει και τον αλγόριθμο του YouTube αλλά και εμένα, και να πατήσετε το καμπανάκι για να είσαστε οι πρώτοι που θα λαμβάνετε νέο περιεχόμενο αμέσως. Είμαι σχεδόν έτοιμη για να δω τις τελευταίες λεπτομέρειες του έργου και να δω εάν ταιριάζει με τα προηγούμενα που έχω φτιάξει. Λιγάκι χρυσό νομίζω εκεί στα κενά του ταιριάζει. Φαντάζομαι πως θα συμφωνείτε μαζί μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να μου γράψετε στα σχόλια τις εντυπώσεις σας, αλλά και αν έχετε κάποιες ιδέες σχετικά με τα βίντεο που ανεβάζω, αν θέλετε να σας ζωγραφίσω κάτι συγκεκριμένο ή να σας μάθω καινούρια πράγματα, παρακαλώ γράψτε μου και εγώ θα ανταποκριθώ αμέσως σε αυτό που θα μου ζητήσετε. Νομίζω πως μου αρέσει αρκετά και ταιριάζει αρκετά και με τα προηγούμενα μικρά έργα που έχω φτιάξει για το δώρο που θέλω να κάνω. Τα χρώματα αυτά είναι τα αγαπημένα μου. Εύχομαι να σας άρεσε η δουλειά μου και ελπίζω να έχετε καλή συνέχεια.